Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Artifact Protocol. Ένα ερευνητικό project βασισμένο σε αντικείμενα με άγνωστο, ανεξήγητο ή σκοτεινό παρελθόν. Σε κάθε επεισόδιο επιλέγουμε 3 έως 4 artifacts, αντικείμενα, από τη συλλογή και το Μουσείο των Hunger Nights και τα τοποθετούμε σε ελεγχόμενο περιβάλλον έρευνας. Ο στόχος δεν είναι να ερευνήσουμε τον χώρο γύρω μας, αλλά η έρευνα επικεντρώνεται αποκλειστικά στα ίδια τα αντικείμενα. Στο αν φέρνουν κάποια μορφή μνήμης, εάν μεταφέρουν ενέργεια ή πληροφορία συνδεδεμένη με το παρελθόν τους, αν επηρεάζουν το χώρο, τη συμπεριφορά ή την ατμόσφαιρα γύρω τους, και στο αν μπορούν να αλληλεπιδράσουν με ανθρώπους, συσκευές ή ακόμα και μεταξύ τους. Παρακολουθούμε τις αντιδράσεις τους σε ήχο, φως, πλήρη σκοτάδι, συχνότητες και ανθρώπινη παρουσία. Καταγράφουν πιθανές μετακινήσεις, πτώσεις, ενεργοποιήσεις ή οποιαδήποτε ανεξήγητη συμπεριφορά κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Η έρευνα βασίζεται στην πιθανότητα ότι κάποια αντικείμενα ίσως διατηρούν ένα αποτύπωμα γεγονότων, συναισθημάτων ή ακόμα και χωροχρονικών αλληλεπιδράσεων που συνδέονται με το παρελθόν τους. Κάθε συνεδρία καταγράφεται χωρίς παρεμβάσεις. Αυτό είναι το Artifact Protocol. Λοιπόν, Καλησπέρα. ποιος εσύ? Εγώ. Ναι, ποιος εσύ? Εγώ είμαι... Εσύ. Ο Χρήστος, ξέρω. Εσύ. Και εγώ είμαι εγώ. Λοιπόν, καλησπέρα, Hunger Nights. Ήρθαμε για το Artifact Protocol, το νούμερο 2. Ναι. Έχουμε φέρει μαζί μας 3 αντικείμενα από το Αμέρικα, που είχαμε πάει με την Κατερίνα. Ναι. Τα αντικείμενα θα σας τα δείξουμε σε λίγο. Τα έχουμε τοποθετήσει, ναι, εδώ. Η πρώτη φορά είχαμε βάλει πολλά αντικείμενα μαζί, τώρα Πήραμε 3. Πήραμε 3, πολύ λιγότερα, για να το κάνουμε και πιο σωστά. Το κάθε αντικείμενο θα έχει την κάμερα πάνω του. Αυτό ακριβώς. Το μικρόφωνο πάνω του. Θα μου πει τώρα κανείς γιατί να βάλεις μικρόφωνο εδώ δίπλα, αφού ακούτε. Πιάνει άλλα το μικρόφωνο, σαν EVP έχουμε πει, έτσι. Σε αυτό το μέρος εδώ πέρα είχαμε έρθει παλιά. Ήμασταν σχεδόν όλη η ομάδα. 2 φορές έχουμε έρθει. Απλά το διαλέξαμε γιατί είναι παραλιακά, απέναντι από το ναό του Ποσειδώνα, ενεργειακό τελείως. Ναι. Και υπάρχουν και οι πάγκοι εδώ πέρα που βοηθάνε να κάνουμε το project. Και είναι και ατμοσφαιρικό πάρα πολύ όλο αυτό το σκηνικό εδώ. Και έχει μείνει και το νέο όχι. Ναι. Από παλιά. Οπότε θα κάνουμε όπως στο προηγούμενο, στην προηγούμενη έρευνα που είχαμε έρθει με την ομάδα, που άμα θέλεις τη βάζεις κάπου εδώ πέρα. Πάλι θα κάνουμε... Άμα θέλω. Άμα θέλεις. Κάνουμε Ναι. το... Ποιο από τα 2 επεισόδια? Ναι, έλαντε. Αυτό όχι, δεν το είχαμε κάνει και στα 2, στο 1 το είχαμε κάνει. Ναι, στο 1. Ναι. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι επειδή. Θα το πω. Επειδή δεν το έχετε ξαναζήσει. δεν έχει γίνει. Ναι, Εγώ μεταφράζω. ωραία. Επειδή δεν το έχετε ξαναζήσει, λογικά, και επειδή θέλουμε να το ζήσουμε κι εμείς, δώστε λίγο παραπάνω να το ζήσουμε όλοι μαζί για να το ζήσουμε ωραία. Θα παίξει πορτάλ καλά βέβαια. Θέλετε το φόβο μας? Θα κάνουμε... Εγώ θα βάλω και τα 2. Βάλε και τα 2. Ωραία. Θα κάνουμε το πείραμα ναι ή όχι. Ναι, ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε να δούμε τι και πώς. Θα αφοσιωθούμε, όπως ξέρετε, στο Artifact Protocol αυτή τη σειρά. Θα αφοσιωνόμαστε μόνο στα αντικείμενα που έχουμε φέρει, τίποτα άλλο στο χώρο, και θα προσπαθήσουμε να μην μας παρεμβάλλει ο χώρος. Να επικεντρωθούμε εδώ. Ναι. Με το EVP, με τις συσκευές, μόνο εδώ, σε αυτό το σημείο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι, να πω κάτι για το artifact. Να πω κάτι για το artifact. Να πω κάτι για το artifact. Μην γελάς, μωρέ. Να πω κάτι για το Artifact. protocol. Ναι. Λοιπόν, αυτό θα μπει σαν blooper. Ότι είναι ωραίο η ενέργεια που μεταφέρουν, κουβαλούν τα αντικείμενα να αναμειχνύεται με την ενέργεια του χώρου. Αυτό. Αυτό θα είναι. Τόση ώρα γι' αυτό. Ναι, τόση ώρα όλο αυτό γι' αυτό. Τι είπες τώρα? Καλά θα πάει αυτό. Ξεκινάμε. Μαλάκα, αγχώθηκα λίγο. Τι άκουσα? Ψάξε με. 40
Τόσο είμαι. What the fuck! Να το, έπεσε! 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 Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα κρατάω και εγώ κάμερα, όχι μόνο εσύ, γιατί μόνος είναι μαλακία. Όχι, εδώ θα χτυπήσουν όλα. Εδώ. Καλησπέρα. Είμαι ο Νίκος. Καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Να σου πω και κάτι. Να το χαμηλώσεις εντελώς. Ναι. Με αυτό. Προτιμώ έτσι. Φαίνεται πολύ ωραίο. Έλα εδώ να δεις. Λοιπόν, φέρε κοντά την κάμερα. Αυτές οι δύο οι κούκλες είναι από το Rock Island. Μου τις έδωσε η κυρία Λίσα στην Αμερική που είχαμε πάει με την Κατερίνα, στα Hunger Nights. Ήταν από το δωμάτιο με τις κούκλες, μία από τις έρευνες που έκανα που τελικά δεν μπορούμε να δει κανείς μας. Ήταν ένα δωματιάκι στον δεύτερο όροφο που ήταν γεμάτο κούκλες, εν πάση περιπτώσει, και είναι από τις πιο παλιές που είχε το Rock Island, δηλαδή πάνω από 200 ετών, από όσο γνωρίζω την κυρία Λίσα, το οποίο μας τα έδωσε η ίδια, μαζί με το καρεκλάκι όπως ήταν, και από αυτό το σημείο. Μετά είναι αυτό το κουκλάκι εδώ πέρα, πάλι από το Rock Island, το οποίο, έλα να δείξει λίγο πιο κοντά, αυτό εδώ, είναι ένα σκατουλάκι, το οποίο δεν το έπαιρνε κανείς, εκεί τριγύρω, και έρχεται η κυρία Λέσσα και μου λέει, αυτό ποιος? Δεν το παίρνανε, εγώ. Και τυχαίνει να είναι το πιο τρομακτικό σε όσους έρχονται στο σπίτι. Δεν ξέρω γιατί. Δεν το παίρνανε επειδή φοβόντουσαν. Δεν ξέρω. Δεν το παίρνανε. Φοβόντουσαν, το θεωρούν ότι είναι πολύ έντονο. Ναι. Παρόλο που είναι μικρούλι, γιατί θα πει ο άλλος, γιατί έφερες ένα μικρούλι, τόσα πράγματα έχεις. Γιατί αυτό θεωρητικά είναι το πιο έντονο από τα υπόλοιπα. Και μετά υπάρχουν και αυτά εδώ, τα οποία είναι κυβάκια, παιδικά κυβάκια. Είναι από την έρευνα που κάναμε στο μπαρ του Αλ Καπόνε, που κάτω ήταν το μπαρ και από πάνω ακριβώς ήταν το μπράθλ, το ορδελομπού, όσοι ξέρετε, με τις τανεσπού. Που πηγαίναν όλοι οι μπράβοι εκεί πέρα, οι μαφιόζοι, πληρώνανε, κάνανε ό,τι κάνανε και υπήρχε ένα δωματιάκι το οποίο αυτές οι κυρίες αφήναν τα παιδιά τους να παίζουν όσο κάνανε την εργασία τους. Εκεί λοιπόν είχε παιχνίδια και πήραμε αυτά τα κυβάκια εδώ. Σε αυτή την έρευνα γίνανε πολλά πράγματα εντωμεταξύ και σε μένα κάτω, βασικά λιγότερο σε μένα, πιο πολύ στην Κατερίνα, και πάνω που κοιμηθήκαμε κιόλας. Αλλά από τη στιγμή που δεν υπάρχει επεισόδιο δεν μπορούμε να πούμε και περισσότερα. Αναγκαστικά. Το θέμα είναι ότι έχουμε αυτά τα artifacts, τα 3 αντικείμενα. Υπάρχουν ακόμα ένα καρφί μεγάλο, το οποίο είναι από έναν συνδρομικό σταθμό Μπράβο που είχαν γίνει εκεί μακελιό και όπως περπατάγαμε την Κατερίνα και την κάνει στον δρόμο στις γραμμές του τρένου, έψαχνα να βρω ένα καρφί που να θυμίζει το σημείο εκείνο. Υπάρχει αυτό, υπάρχει... Τι άλλο υπάρχει? Δεν θυμάμαι. Νομίζω... Στο Εδιμβούργο δεν μπορούσαμε να πάρουμε κάτι, δεν κάναμε και κανονική έρευνα. Εκεί ήταν μια ώρα την ημέρα με φως. Στον Καλίνα το ξενοδοχείο Tavern που βλέπανε τη μάγισσα, τη μαυροφορεμένη κάτω στο υπόγειο και εκεί δεν πήραμε κάτι. Τέλος πάντων, είναι αυτά και ένα καρφί και κάνα 2 ακόμα μικρά αντικείμενα. Τα οποία τα φέραμε εδώ πέρα να δούμε αν μπορεί να ενεργοποιηθεί κάτι εδώ, αν υπάρχει κάτι σε αυτά. Το κάνουμε διαφορετικό τρόπο όπως βλέπετε.
Βλέπετε 3 εικονούλες και βλέπετε και τη δικιά μας έρευνα. Τις έχω βάλει σταθερά. Σε περίπτωση που κουνηθεί ή γίνει κάτι, να το δείτε πεντακάθαρα 4K στα μούτρα σας, αν γίνει, που θεωρώ ότι δεν θα γίνει, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Τα κεράκια γιατί τα ανάψαμε, για ατμόσφαιρα. Όχι για να κάνουμε κάποια τελετή. Είναι ατμόσφαιρα. Όχι, γενικά είναι πολύ ατμοσφαιρικό, όπως ήταν και το πρώτο. Και να πούμε ότι σε κάθε artifact έχουμε βάλει και από ένα cutball. Και εδώ πέρα στη μικρή κουκλίτσα που σας είπε ο Νίκος ότι είναι η πιο έντονη. Εδώ σε αυτές εδώ τις 2 κυρίες που κάθονται άνετα στην καρέκλα τους. Και στα παιχνίδια εδώ των παιδιών. Εδώ μεταξύ μου θυμίζει πολύ Σάλεμ την περιοχή με τις μάγισσες, όλο αυτό το ιδιάδαδο, έτσι. Πολύ μάγισσο κατάσταση Σάλεμ εποχή. Ναι. Είναι τρομερό αυτό. Και αυτό στο μουσείο θα μπει όπως πρέπει να μπει. Γιατί στο μουσείο που θα χτίσουμε τώρα, τα σημεία της Αμερικής θα είναι στην Αμερική, τα σημεία που πάμε σε αρχαία μέρη θα είναι μαζί, πετρώματα. Γενικά το μουσείο που θα δείτε σε λίγο καιρό θα είναι τακτοποιημένο θεματικά, για να τα βλέπετε από κοντά. Και το κάθε αντικείμενο θα έχει και κάτω μια ταμπελίτσα που θα λέμε από πού το πήραμε και την ιστορία του. Αυτό. Και μόλις χτύπησε το μπέλ. Οκ. Θα να κρατήσω και εγώ λίγο κάμερα. Να μένει στο κάμεραμαν, δεν χρειάζεται. Πριν που πάτησα REC στην Nikon, ενεργοποιήθηκαν τα πάντα. Το DAS, το BEL, το EMF. Μπορεί να έχεις και έτσι, να ξέρεις. Ναι, οκ. Αυτό, Για να μην το έχω... Και το έχεις εδώ μπροστά σου. Τώρα, αν υπάρχει κάτι στα αντικείμενα εδώ, δεν λέμε για το χώρο, μιλάμε για τα αντικείμενα και θέλεις να έχουμε κάποια επικοινωνία μέσω των αντικειμένων, μπορείς να ενεργοποιήσεις οτιδήποτε έχουμε τοποθέτηση εκεί πέρα, είτε κάποιο μπαλάκι, είτε το καμπανάκι, είτε ηλεκτρομαγνητικά μπροστά αυτό εδώ. Αν ενεργοποιηθεί κάτι, θα αρχίσουμε να έχουμε μια επαφή, ας πούμε, έτσι. Αν υπάρχει κάποια μνήμη σε κάποιο αντικείμενο. Γιατί η μνήμη δεν έχει απόσταση. Η μνήμη δεν έχει απόσταση, συγγνώμη. Είτε τα πήραμε από Αμερική, είτε τα φέρναμε από αλλού. Η μνήμη με μνήμη, αυτό που κρατάει το αντικείμενο. Θεωρητικά πάντα, στις πιθανότητες, θα έπρεπε να είναι και εδώ. Δηλαδή, άμα ήθελε να μας μιλήσει εκεί, στην Αμερική, θα μπορεί να μας μιλήσει και εδώ. Δεν υπάρχει απόσταση. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι και τα αντικείμενα μας γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Ναι. Όλη μέρα μαζί μας είναι. Άναψα λίγο και το infrared να έχουμε λίγο φως τουλάχιστον. Καλύτερο. Οπότε, αυτό που είπε και ο Νίκος, αν υπάρχει κάποια ενέργεια στα αντικείμενα και θέλει να επικοινωνήσει, σήμερα είναι η ευκαιρία να το κάνει και να το καταλάβουμε. Να το νιώσουμε. Το music box το έχεις ανοίξει? Δεν το έχω ανοίξει. Εντάξει. Για βάλ' το χέρι σου μπροστά. Το έβαλα και πριν. Το έχω ανοίξει. Ωραία. Να έχουν βάλει εδώ πέρα το music box. Μήπως μετακινηθεί κάτι από εκεί. Αν και δεν κάνουμε πάμε έρευνα στον χώρο. Όχι άμα γίνει κάτι θα μας χαλάσει. Ναι. Όπως και η ενέργεια του χώρου, όταν βάζουμε αντικείμενα, είναι περίεργο σαν ενέργεια στο χώρο, γιατί βάζουμε κάτι καινούριο. Μπορεί να αλληλεπεδράσει η ενέργεια του χώρου με τα αντικείμενα που έχουμε βάλει. By the way, μικρόφωνο και μικρόφωνο. Ωραία, έχουμε τοποθέτηση 2 μικροφωνάκια κοντά και 2 που έχουμε εγώ με τον Χρήστο πάνω μας. Γιατί όση ώρα διαρκέσει αυτό θα είναι ένα EVP. Και εδώ το έβαλα μήπως ακουστεί κάποιος ήχος από τα ξυλάκια, ρε παιδί μου, ξέρεις. Σαν παιχνίδι που πετάγανε ναι, πως ακουστεί κάτι. Τα κυβάκια, ναι. Ωραία, αφού πήγε στην αρχή στα κυβάκια που ήταν παιχνίδια
παιδιών. Ναι. Και αυτό εδώ πέρα, σαν παιχνίδι είναι. Πήγα να πιάσω το κάτμπολ. Να, για πια, να το πιάνεις και κούνα το. Οκ. Οπότε, αν έχετε μνήμη, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε ενεργοποιώντας το κάτμπολ, γιατί και αυτό παιχνίδι είναι και μπορεί να θεωρήσετε και το Bell σαν παιχνίδι. Αν και το Bell, αυτά είπες ότι τα πήρες από το χώρο του Al Capone. Είχε τον μπαρ κάτω. Αυτό ήθελα να πω. Είχε τον μπαρ κάτω, το κουδούνι. Και είναι και η πρώτη φορά που το χρησιμοποιήσαμε. Γιατί ήταν εκεί πέρα μια φίλη, η οποία ήταν μπαργούμαν. Και όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε υποτυπώδη έρευνα, γιατί έγινε πρώτα συνέντευξη με την ιδιοκτήτρια, έχει φέρει εκείνη ένα δικό της μπέλ. Εμείς δεν είχαμε μπέλ τότε. Ναι. Και το βάζει πάνω στο μπαρ. Και κάνανε ερωτήσεις. Εγώ ετοίμαζα ακόμα, έστεινα. Ναι. Και κάνα 2 φορές, 3 χτύπησε. Έχω και το πουρο. Έχεις και το... Ψέματα. Ναι, το πουρο. Έχω και το πουρο που μας έδωσαν. Ναι, το πουρο είναι για κάτω και τα κυβάκια είναι για πάνω. Έχω και το πουρο του Al Capone. Και εκείνη τη μέρα είδαμε τον Μπέλ. Και μας το κάνε δώρο Κάντι. Μπορεί να μην... Οπότε... Όχι μπορεί. Προφανώς δεν θα γίνει και τίποτα. Οπότε μπορεί τα παιχνίδια να σχετίζονται πάρα πολύ, τα κυβάκια αυτά, με το χώρο του Al Capone και να υπάρχει ενέργεια τι γινόταν εκεί πέρα. Και να ακούγαν, δεν ξέρω αν τότε υπήρχε το Bell για παραγγελία. Υπήρχε. Υπήρχε, φυσικά και υπήρχε. Μα το Bell ξεκίνησε να κάνουν παραγγελίες, γι' αυτό υπάρχει ακόμα. Ήταν το πρώτο που γινόταν με καμπανάκι. Ωραία, άμα... Έκανε το καμπανάκι το κλινγκ και μετά δημιουργήθηκε το Bell αυτό. Όχι αυτό, το κλασικό, ναι. Το κανονικό. Αν σας θυμίζει τίποτα αυτός ο ήχος, μπορείτε να το ξαναενεργοποιήσετε. Να το χρησιμοποιήσετε σαν επικοινωνία. Πάνε και τα άλλα 2 μπαλάκια κούνατα να μήπως... Έχεις ο κινητός σου πάνω. Το έχω, αλλά το έχω σε λειτουργία πτήσης, να. Ναι. Ξέρεις τι μου ήρθε σαν σκέψη. Όταν πήγα να πιάσω τα κυβάκια, χτύπησα το μπέλ. Τώρα που πήγα να πιάσω το κάτμπολ, τώρα δεν ξέρει. Είναι σαν να μην μας ακουμπάς. Και δεν τας ρέμω τίποτα εκεί. Πάω να πιάσω και το άλλο, να δω αν ισχύει αυτό που λέω. Όχι. Θες να ρωτήσεις εσύ κάτι που έκανες και τις έρευνες εκεί πέρα? Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις κούκλες εδώ. Όταν έκανα την έρευνα, όταν ήμουν εκεί στο δωμάτιο, άκουσα... Όταν ήμουν στο δωμάτιο, είχα κάτσει σε ένα μικρό καρεκλάκι και ήταν μπροστά μου όλες οι κούκλες, δεξιά-αριστερά, είχα απλώσει τα πάντα. Ήμουνα μονάχος μου, σε αυτόν τον όροφο. Κάποια στιγμή, άκουσα από το διάδρομο να με φωνάζει κάποιος. Και μάλιστα, δεν με άγχωσε, δεν με φόβησε, γιατί νόμιζα ότι ήταν κάποιος από το ισόγειο. Κάντι, Κατερίνα, Ντέρεκ, κάποιος. Και λέω ναι, και επειδή νομίζω ότι ήταν η κυρία Λίσα, βγαίνω από το δωμάτιο και ήταν ο διάδρομος. Και λέω, κυρία Λίσα, εγώ νομίζω ότι ήρθε κάποιος να μου πει κάτι. Γιατί η έρευνα ήταν απογευματινή, τύπου 8-9 η ώρα, δεν ήταν βράδυ. Και ήταν κάτω και είχαν παραγγείλει να φάνε. Λοιπόν, δεν είδα κανέναν. Ο διάδρομος μεγάλος. Ο διάδρομος είναι περίπου από εκεί το δωμάτιο, περίπου στα 40 μέτρα. Ναι. Για να κάνεις στροφή και να πας από την άλλη πλευρά, από τα άλλα δωμάτια.
Που σε εκείνο το διάδρομο στη γωνία ήταν το κελί, όχι το Αλκαπόνε, του George κάτι λεγότανε, το οποίο εκεί δούλεψε και πολύ το άλλο το ρέμποτ που έχουμε, το δύσκολο. Εκεί έδινε. Και στη στροφή αριστερά, στο βάθος, ήταν εκεί του Αλκαπόνε. Του Μπομπ, δεν τα θυμάμαι. Μιανού, από αυτούς άλλους λοιπόν. Αυτή η φωνή λοιπόν που ακούστηκε, και την είχα καταγεγραμμένη κιόλας. Αντρική ή γυναικεία? Δεν το ξέρεις στο διάδρομο. Είναι σε μια φάση που έχει έναν αντίλαλο. Νικό, δεν το καταλαβαίνεις. Ναι. Και είχε πολύ αντίλαλο εκεί ο χώρος. Φίλε, κοιτάω. Και λέω, τι έγινε? Και προχωράω λίγο, πάω στο διάδρομο. Αφού προχωράω στο διάδρομο, λέω, καλά, εντάξει. Και γυρνάω πίσω. Όχι από φόβο, λέω, ναι, δεν είναι κανείς. πάω μέσα, να συνεχίσω την έρευνα. Και προσπαθούσα εγώ να ρωτάω. Είχα κάνα 2 catball. Εκεί μου ενεργοποιήθηκε πρώτη φορά το Mel Meter, το άλλο το Rempot. Ήταν πολύ ωραίο το συναίσθημα, αλλά δεν ξέρω. Τώρα θα τα λέω μήπως ξυπνήσω μνήμες, παιδιά. Αυτό, ναι. Από την κούκλα. Δεν ξέρω αν αυτή η φωνή τώρα ήταν από κάποιον της μαφίας. Αν το πάρουμε βάσει παραψυχολογίας, ότι υπήρχε μια ψυχή εκεί, μια ενέργεια κυκλοφορεί ακόμα εκεί στον χώρο. Άμα το πάρουμε ορθολογικά, μήπως ήταν στο μυαλό μου ή όντως ακούστηκε εγώ από κάποια από κάτω, πήγαν στον πρώτο όροφο και κάτι λέγανε, αλλά να πούνε Νίκο για ποιο λόγο. Λέω τώρα εγώ. Μήπως είναι κάποια μνήμη στον χώρο. Μήπως δεν ήταν τίποτα και όντως το άκουσα μόνο εγώ. Ενεργοποιώ κάποια μνήμη με αυτό. Θέλεις να κουμπίσεις, λέω τώρα, το μπαλάκι να ανάψει, να ενεργοποιηθεί. Ή να πετάξει κούκλες κάτω, δεν μας πειράζει, δεν θα πάθουν κάτι. Γάμισου ρε. Γάμισου ρε. Γάμισου ρε. Γάμισου ρε. Αυτό ήταν σαν επίθεση. Λοιπόν, άκου. Αυτό ήταν σαν επίθεση. Άκου, εδώ είναι Ελλάδα, φίλε. Εδώ δεν έχει τέτοια. Είναι αυτό που σου είπα. Πριν, αυτό νιώθω. Και έχουμε ένταση και δύο. Είναι σαν αυτό που σου είπα. Πριν νιώσα ότι πήγα να τις πιάσω, να πιάσω το catball, αλλά μου είπε μην ακουμπάς. Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Και από τα 2 αντικείμενα στο Αλκαπόνε, έτσι. Ναι, από τα 2. Όχι, δεν είναι το Αλκαπόνε. Αυτό είναι το Αλκαπόνε. Α. Αλλά η μαφία μεταξύ τους. Ναι. Η Ιλινόης Αϊόβα ήταν, ρε φίλε. Δεν είναι ότι πήγαμε από, ξέρω εγώ, Μαϊάμι, Σικάγο. Δηλαδή κάπου αυτά ενώνονται και μέσα από τη μαφία. Ναι. Ωραία. Μου ρίξες μια σφαλιάρα, μια φαπούλα. Δυνατή. Εδώ, αυτό το κουκλί εδώ. Εσύ εδώ. Το μωράκι. Εσένα που σε φοβούνται όλοι για κάποιο γαμμένο λόγο, αλλά εγώ σ' αγαπάω. Άναψε μου το catball τώρα, ενεργοποίησε. Να, κουνάω και λίγο το τέτοιο. Κάτσε μην φύγει, το σπάσουμε κι αυτό. Έχουμε πετάξει πολλά catballs. Έχεις κάτι να μου δώσεις, μπορείς να κουνείς τα χεράκια σου, τα ποδαράκια σου. Και η γυναίκα με κοιτάει. Μπορείς να σβήσεις κάποιο κερί. Ωραία αυτό. Πρόσεξε, από εδώ είναι κενό. Έρχεται λίγος αέρας, απαλά φαίνεται. Το πρώτο κερί παίζει έντονότερα, το δεύτερο λιγότερο και από εκεί είναι... Βλέπεις. Δηλαδή έρχεται ο αέρας έτσι και φεύγει από εκεί. Δηλαδή αν σβήσει αυτό το κερί, κατά 90% είναι από το αεράκι που μπαίνει. Όχι ότι έχει πολύ αέρα, τίποτα δεν έχει. Όχι, θα φαινότανε και... Αεράκι. Εντάξει, για πανενδεχόμενο εγώ ρε φίλε πρέπει να το πω. Ναι. Τώρα, άμα μου σβήσει το τελευταίο εκεί πέρα ή το πρώτο-τελευταίο, θα πω πώς έσβησε. Άμα κάνει ένα και σβήσει. Μα και η φλόγα, άμα δουν εδώ, δεν παίζει. Είναι σταθερή. Και εδώ είναι σταθερή, και εδώ σταθερή, και εδώ είναι σταθερή. Εδώ παίζει. Γιατί παίζει. Κάνει στροβιλισμό, ρε φίλε. Είναι κενό με τύπου ανοιχτό παράθυρο και εδώ που κάνει στροβιλισμό κιόλας ο αέρας.
Και από εδώ να ανοιχτό και από εδώ. Αυτές οι δύο έχουν το θέμα. Αυτές οι δύο και που έδωσε και λίγο το IMF. Εσείς κυρίες μου, εσείς οι δύο. Κάθεστε φτιάχνετε τα σιγαρέκια σας. Αυτές έχουν πολύ με και ύφασμα πάνω είναι και το γαρεκλάκι είναι όλα. Σας αρέσει το περιβάλλον που βρίσκεστε στο σπίτι μαζί με όλα τα υπόλοιπα αντικείμενα μνήμης ή εδώ που σας φέραμε, που φύγατε από εκεί που ήσασταν? Τώρα το ρωτάω μία μνήμη εγώ αν της αρέσει. Τα έχω κάψει όλα. Τις ρωτάς σαν... Μπρο, κοίτα παρηδολία, φέρε εδώ παρηδολία. Νομίζω... Πάμε για μια παρηδολία τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τη σκιά από πίσω. Ναι. Αυτό είναι παρηδολία. Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ είναι η κλασική λεγόμενη παρηδολία που κάποιος θα κάνει screenshot εδώ πέρα σε κάποιο live και θα πει έχει δαιμονική οντότητα από πίσω. Σαν λάκκος μοιάζει. Όπως θες μοιάζει. Και σαν γελοτοποιός, άλλοι θα πούνε σαν κέρατα, θα πούνε διάφορα. Απλά το ήθελα να το δείξω ότι είναι η παρηδολία η λεγόμενη. Το συγκεκριμένο. Ξέρεις σαν τι μιλάς. Σαν να είναι δύο που λες ότι τα έχω χάσει. Αυτό. Σαν να είναι δύο κυρίες εκεί πέρα. Αυτές οι δύο. Είσαστε δύο κυρίες που μας βλέπετε αυτή τη στιγμή. Ναι, σε εσάς μιλάω. Και μας κουτσουμπολεύετε στο σπίτι, το ξέρω. Ναι, μαλάκα το έχεις νιώσει αυτό. Το έχεις νιώσει αυτό. Ναι. Ότι μπορεί να... Ναι. Να το έπεσε. Μπρο! Έπεσε. Μπρο! Έπεσε. Μπρο! Και μας κουτσουμπολεύετε στο σπίτι, το ξέρω. Ναι, μαλάκα το έχεις νιώσει αυτό. Το έχεις νιώσει αυτό. Ναι. Ότι μπορεί να... Ναι. Να το έπεσε. Μπρο! Έπεσε. Μπρο! Έπεσε. Και μας κουτσουμπολεύετε στο σπίτι, το ξέρω. Ναι, μαλάκα το έχεις νιώσει αυτό. Το έχεις νιώσει αυτό. Ναι. Ότι μπορεί να... Ναι. Να το έπεσε. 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 Οκ. Και δεν φυσάει. Τίποτα, ρε. Μα την Παναγία δεν φυσάει. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Την Δεν κάμερα. φυσάει, δεν φυσάει. Και από δεν εκεί έχω φυσάει. κάμερα, και από εκεί έχω κάμερα, και από εκεί έχω κάμερα. Οκ. Μπρο! Μπρο, το ξαναβάζω. Τι έλεγε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Σε κάνω μάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ξανακάνει το λίγο. Το έκανα μάκια. Τι θες τώρα, ρε. Φαίνομαι, τι θες. Έκανα μάκια. Τι θες τώρα, μαλακά. Να βλέπεις το κάνω μάκια. Αυτά αγαπάω αυτά τα αντικείμενα. Κάνει μάκια, γιατί. Το αγαπάω. Το ξέρουν ότι τα αγαπάω τα αντικείμενα. Τώρα, φίλοι, στο στούντιο, εκεί πέρα που θα πάμε, στο μουσείο, θα καθαριστούν, θα μπουν εκεί που πρέπει. Μαλάκα, αγάπη και προδέρμ. Ενθουσιάστηκα. Κανένας άνθρωπος δεν έπαιρνε αυτή την κούκλα. Και αυτός εδώ πέρα τη φυλάει. Πείτε μου ποιος λογικός άνθρωπος το κάνει αυτό. Εγώ. Ευχαριστώ. Ωραία. Άμα θα ξανακάτω, βέβαια. Υπάρχει επικοινωνία. Καλή επικοινωνία. Άμα δεν ξανακάτω. Αν μου κάνεις το χατήρι. Θα σου ξαναδώσω φυλάκι. Θα σου ξαναδώσω φυλάκι. Αυτές οι κυρίες αν πετάξουν το catball από πάνω τους, εγώ... Πώς να το πετάξουν, να πάρουμε το χέρι το κάτω και να το κάνουν, έτσι. Όχι, να πέσει από μόνο του, ρε παιδί μου. Εντάξει, άμα γλιστρήσει να πέσει, ναι, εντάξει. Εντάξει, δεν είναι και εύκολο. Αυτό δεν είναι κυρίες.
Δεν είναι κυρίες, αυτό μπορεί να φύγει... Αυτό... Άστο. Είδωσε παραπάνω. Είδωσε. Παραπάνω. Είδωσε. Είδωσε παραπάνω. Α, είδωσε. Νόμιζα είδωσε. Όχι, είδωσε παραπάνω. Θα βάλουμε λίγο κουτσουπάκι. Έτσι για... Τι πήγες να πεις αυτές... Έχεις πατήσει 2 αντικείμενα, έχω χεστεί πάνω μου και τις 2 φορές. Κάτι πήγες να μου πεις. Όχι, που λες αυτές οι 2 δεν είναι κυρίες, τι είναι. Δεν πάω να το πω. Δεν θέλω να το πω. Το παρεξηγήσουμε. Α, ναι. Από εδώ. Τώρα, επειδή δούλεψε η μπαταρία. Για την λειτουργία αυτής κατευθείαν, μόνιμα. Αλλά με το πατάς, ενεργοποιεί την μπαταρία, παίρνει, αυτό δίνει. Ωραία, φορτισμένο είναι. Ας το δω και μην παρέκει. Ηλεκτρομαγνητικά. Εδώ δεν έχει ηλεκτρομαγνητικά. Ωραία, μπήκε. Εμείς. Σίγουρα. Εσείς. Το σίγουρα γιατί ρε φίλε. Τι εννοεί σίγουρα. Τι εννοεί σίγουρα. Άντα από για μένα. Έβαλες και το νέο, όχι, Ναι. Ποιος δεν είναι αμαρτωλός. Όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Δεν χρειάζεται να πάμε καθαρά night vision, έτσι όπως είναι η ατμόσφαιρα. Όχι, ναι. Γιατί night είσαι εδώ αυτό είναι αναγκαστικά night vision, παιδιά, γιατί είναι η DSLR Nikon που την έχουμε κάνει night vision και αν δείτε πώς δείχνει τώρα, είναι ροζ. Οπότε δεν είναι ωραίο, οπότε το έχουμε ασπρόμαυρο, όπως το βλέπετε καθαρά. Η πάνω η Sony Night Vision την έχουμε με χρώμα, δεν θα μπούμε σε Night Vision από εκεί. Η Spectrum Night Vision έτσι κι αλλιώς. Και μετά οι τρεις εδώ πέρα για να βλέπετε, όχι τι. Όχι, τι. Όχι, είπε ο φακός. Σε τι. Να μην πάμε σε σκοτάδι. Λογικά, ναι. Όχι. Να μην πάμε σκοτάδι. Γιατί να μην πάμε σκοτάδι, δεν κατάλαβα. Αν θέλω να πάω σκοτάδι, θα πάω σκοτάδι. Εντάξει, εγώ ζήσα τα φώτα αυτά, τα κεριά και φαίνεται ακόμα χειρότερη παρεδολία. Όχι, δεν θα πάμε στο σκοτάδι. Δεν θα πάμε στο σκοτάδι. Ωραία. Χρησιμοποιώντας και τους φακούς ναι ή όχι, εμάς μας συμπαθείτε. Μπορείτε να απαντήσετε όχι. Όχι. Ξεκάθαρα. Όχι. Όχι. Γιατί σας ξεριζώσαμε και σας πήρα... Γιατί δεν μας συμπαθείτε. Εδώ σας είπα για φυλάκια. Πιστεύω δεν μας συμπαθούν οι 2 κυρίες εκεί πέρα. Ηθοποιός. Και καλά το παίζω ότι... τα αγαπάω. Όχι, δεν το παίζεις. Αυτό το έκανες όντως από δείγμα ευγνωμοσύνης. Ηθοποιός, τι έχει δίπλα. Ω, ναι, τα γυρίσματα. Παιδιά δίπλα στους μεταλλουρύχους έχουν απ' έξω, έχουν στήσει ένα τεράστιο σκηνικό με πολλά containers και κάνουν κάποια ταινία. Εδώ δίπλα είναι ακριβώς, κολλητά εδώ πέρα. Κάποια ταινία θα δείτε εκεί πέρα. Είναι ακριβώς στο Μπελβεντέρε το ξενοδοχείο μαζί με τους μεταλλουρύχους. Αλλά λέω τώρα εγώ, μπορεί να μην είναι αυτό, μπορεί να λέω όντως εμένα. Ωραία, λοιπόν. Σκέφτηκες κάτι. Ναι. Τι? Αν δεν έχει να κάνει με αυτό και έχει να κάνει με το περιβάλλον, γύρω-γύρω. Με την ενέργεια του χώρου. Μπορεί. Πάρα πολύ πιθανό. Και γι' αυτό όταν είπες ρίχτω, ο χώρος να πήρε τη θέλησή σου Μπορεί. και να έριξε. Ήθελα να πω ρίχτω ηλία. Ωραία, αν επικοινωνούμε με την ενέργεια του χώρου και του αρέσει... Προσπαθώ.
Προσπαθώ. Αλλά και το όχι πολύ σιγά. Αλλά το όχι δεν ξέρω. Δεν μιλάμε με την ενέργεια του χώρου. Προσπαθεί κάτι να επικοινωνήσει. Εντάξει, μην τα λαμβάνουμε 100% Ναι, υπόψη, ναι. παιδιά. Πιθανότητες παίζουν με τον κόσμο και με όλα αυτά. Δεν είναι ότι μου πω όχι, είναι όχι, προσπαθώ. Ότι κάτι μας μιλάει. Είναι πιθανότητες. Όλα. Ωραία. Με οτιδήποτε μιλάμε, είτε με την ενέργεια του χώρου, είτε με την ενέργεια των αντικειμένων, είτε με οτιδήποτε άλλο, μπορείς να κάνεις κάτι διαφορετικό από ό,τι έχεις κάνει ήδη μέχρι τώρα. Να μας δώσεις και κάπως αλλιώς, να μας δείξεις και κάπως αλλιώς, συγγνώμη, την παρουσία σου. Σε βάλω λίγο στο game καλύτερα. Όχι. Τι όχι. Όχι, το φακός. Να βάλεις ακουστικά. Να σε βάλω λίγο στο game πιο όμορφα. Να το αισθάνεσαι λίγο καλύτερα. Έμενε. Κλειδό με ρωτήσεις, μπράβο. Είδες θα γινόταν ζημιά. Τώρα θα αυξομοιώσω τα δύο μικροφωνάκια πιο πολύ για εσάς. Οπότε που ακούτε ακουστικά θα ακούτε περισσότερα πράγματα. Τόσο ήταν πιο χαμηλά. Τώρα τα δυναμώνω. Ωραία. Οπότε και οτιδήποτε υπάρχει, μπορώ να το ακούσω κι εγώ καλύτερα αυτή τη στιγμή. Είδες, φίλε, ότι ούτε οι φάκοι δεν δουλεύουν ανεξέλεγκτα. Ναι. Όσο. Όχι. Περίμενα να κάνω το πείραμα. Ναι. Γιατί άμα είναι από το φακό. Κρύβεται. Κρύβεται, είπε. Ναι. Τα βάλα ανάποδα. Φως. Ναι, αυτό έβαλα. Η ηθοποιός σημαίνει φως. Ή το φως που έβαλα. Βασικά έχει τόσα φώτα. Έχει κεράκια. Αν είναι ηθοποιοί και κάνουν γύρισμα δίπλα, λέω, ίσως μπορούν να κάνει γύρισμα και εδώ. Μπορεί εμένα άλλο να μου έρθει στο μυαλό μου. Ναι. Εμένα να μου έρθει άλλο στο μυαλό μου. Τι. Αυτό το σημείο, ενημερωτικά για πολλούς ερευνητές αν έρθετε, είναι το μοναδικό σημείο που έχουν ακουστεί και γνωρίζω κι εγώ ότι έχουν γίνει ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Εδώ απ' έξω. Ή μέσα, δεν ξέρω. Είναι ένα σημείο το οποίο έχουν γίνει ξεκαθάρισματα λογαριασμών. Καταλαβαίνετε, εννοώ. Αυτό το σημείο βρήκα να φέρω αντικείμενο από τον Αλκαπόνε. Που λέγαμε να πάμε Σαλαμίνα. Απενεργοποιήστε το. Απενεργοποιήστε το. Τι απενεργοποιήστε ρε μαλάκα, δεν το έχεις ξαναπεί αυτό. Εδώ βρήκα να το φέρω. Έλα, Εδώ βρήκα να το φέρω. Εδώ. Ναι, εδώ. Τώρα ανάβει αυτό περισσότερο όμως, βλέπεις. Οπότε μπορεί να ευθύνεται και φακός. Και ο άλλος αναμένος είναι. Κανονικά. Ξαναδοκιμάσου. Αναμένο είναι. Περισσότερο. Μάλιστα. Περισσότερο σε τι. Περισσότερο τι. Δεν το καταλάβω. Θέλετε να μπούμε σε σκοτάδι τελείως. Έτσι για λίγο να ζήσουμε τα κεράκια. Προτιμάτε το σκοτάδι. Πάμε σε σκοτάδι. Όχι, δεν πάμε σκοτάδι, θα δοκιμάσω το κόκκινο το φως. Ναι. Μπορεί να είναι και ο φακός. Φακός μπορεί να είναι. Όχι. Δεν είναι ο φακός, Όχι.
Και έτσι νομίζω καλά είναι. Ναι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ωραία. Μπορεί αυτό που ήθελα να ρωτήσω, ποιο αντικείμενο να επικοινωνήσει περισσότερο με εμάς. Και άνοιξε το EMF και το Bell. Οπότε θα το πάρω σαν τις δύο κούκλες μπροστά. Τι έκανες? Μαλάκα, αγχώθηκα λίγο. Τι άκουσες? Ψάξε με. Πάμε Νικό. Κάνουμε ένα... Εδώ, σε αυτό το χώρο. Να πάμε σε αυτό το χώρο να κάνουμε, μαλάκα, πάμε μετά σε έρευνα χώρου. Με τα λεγόμενα. Ό,τι να έρθει εδώ. Μαλάκα, ένιωσα ότι... Όχι παραφυσικό. Νομίζω ότι ήρθε ένας τύπος έτσι. Κατάλαβες τι ένιωσα? Ναι. Ναι. Μαλάκα, αγχώθηκα, μπαμ. Κάτσε να έχω εδώ πέρα εδώ για πιο γρήγορα. Νιώθω ότι... Έχω μαζί μου και το άλλο πάνω. Βλάκας. Εγώ νιώθω ότι παίζει αυτή τη στιγμή κάτι μαζί μας. Ότι κάτι παίζει. Ωραία, εγώ έχω αγχωθεί για λίγο τώρα, δεν ξέρω γιατί. Βάλε και αυτό εδώ να μην ξαναδώ κάτι περίεργο. Βάλε να έχει λίγο φως, γιατί δεν ξέρω. Ναι. Το είδα πολύ περίεργα. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν να το πάρουμε λίγο πιο σωστά. Από την ώρα που έδωσα το φιλί ή ενθουσιάστηκα, όχι. Πήγα να πω, αν θέλει να με επηρεάσει το μεταξύ, αυτό τι σκατά είναι εδώ. Ντουλάπι. Δεν μένω κιόλας. Δεν έχω ιδέα. Μην το πιάνεις, Νίκο. Έχω μαντιλάκια. Είναι καταραμένο. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Δεν έχω ιδέα. Μην με δείχνεις για λίγο. Ναι. Ναι. Ο παγός. Και είναι και δεμένο καλά, Ναι. Γι' αυτό μου έκανε εντύπωση. Εγώ τώρα δείξω, δεν με πειράζει. Τι είναι αυτό? Απλά είναι ποδιά. Απλά μια ποδιά είναι. Οκ. Η οποία έχει και μπάλωμα. Είναι και μπαλωμένη. Μπαλωμένος δώρος. Ωραία. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ρόξαν. Τι? Ροξάν. Τώρα ξέρεις που μας πάει, να να ρωτάμε για τη Ροξάν, άμα είναι δικιά της η ποδιά εδώ πέρα που αφήθηκε και πάμε Ναι. στο του χώρου. Όχι. Όχι. Εκτός αν εμπλέκεται η ιστορία του χώρου μαζί με τα αντικείμενα και εδώ πέρα... Μπαμ ρε, όχι. Όχι. Μπαμ, όχι. Δεν εμπλέκεται. Και δεν ξέρουμε τι αλληλεπιδράμε τώρα με αυτό ή με αυτό. Είναι ένα μπέρδεμα. Τεράστιο. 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 Το όνομα που είπε εμένα με παρεπέμπτει στην Αμερική. Και το Ροξάν, ναι. Ροξάν, you don't have to... EMF. Δεν ξέρω και τα λόγια.
Για συνέχισε να τραγουδάς. Όχι, δεν το ξέρω, θα γίνω ρόμπα. Πονάω. Πονάς. Ωραίος ρε. Σε ένα σημείο βρήκα να κάτσω και είχε πρόκα. Άκου τι γίνεται σήμερα. Ναι. Υπάρχει η ενέργεια των αντικειμένων, την artifact. Υπάρχει η ενέργεια του χώρου. Και όλο αυτό περιπλέκεται. Ναι. Η ενέργειά τους είναι δυνατή. Ναι. Αλλά δεν ξέρω τι υπερισχύει αυτή τη στιγμή. Θέλω να πας κοντά και να κάνεις ερωτήσεις. Ωραία. Εγώ μου επιτρέπεις να κάνω τη γραμμή Ναι. σου, λέω Σιλάρα, γιατί μου φαίνεται λίγο περίεργο. Το όνομα Roxanne σας θυμίζει κάτι? Όχι. Όχι. Άρα είναι ένα τυχαίο Άλλο όνομα περιμένεις να πει, άλλο λέει. που ακούστηκε από τον Κώστιο. Σαν μνήμη. Καλά, πολλά γίνονται, πες το, σε... Δηλαδή, κάτι άλλο μπορεί να σου λέει Ροξάν, κάτι άλλο μπορεί να σου λέει όχι, κάτι άλλο μπορεί να σου λέει ναι. Ναι, σίγουρα. Να σας πειράξω λίγο. Καδάκια. Όχι. Όχι. Ναι. Οφ, λες σε μία δεξιά να μας μιλάει και η αριστερή. Οφ, κοίτα εδώ, ναι, όχι, ναι, όχι. Λες να μιλάνε διαφορετικά. Η δεξιά μαυρούλα για το όχι, η αριστερή μαυρούλα για το ναι. Δεν ξέρω. Σημαίνω. Σημαίνω κάτι. Ωραία. What the fuck. Εσένα σ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει που σου φτιάχνω το φόρεμα. Παράξενος. Εσένα, Βούσλη, είσαι καλά. Είμαι. Ναι, εσένα εννοεί. Εμένα. Είσαι παράξενος. Ευχαριστώ. Το ξέρω. Ευχαριστώ. Θα σας πειράξω κι άλλο. Θα σας πειράξω. Εσένα. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει, εσύ ήθελες το ναι. Εσύ, Είσαι μια εσύ. Είσαι μια... Πώς το λέγανε, μια λέπο. Δεν ξέρω. Να σου πω, τα κεράκια τα αφήσουμε για τους επόμενους. Κολλημένα πάνω και... Ναι, Ναι. αφήστε τα εδώ, θα έρθουν κι άλλοι. Σας άρεσε αυτό που Γιατί ο έκανα? χώρος ξέρει. Ναι. Χώρος ξέρει. Xbox. Danny. FM. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μαραφετάκι, μια συσκευή, το οποίο μπορείτε να επεξεργαστείτε τη συχνότητα και να μας δώσετε κάποιες λέξεις μέσα από ραδιοφωνικές συχνότητες. Το είπα κι εγώ. Ιδανικά. Προσπαθήστε το, μήπως μας μιλήσετε μέσω από αυτό. Έχουμε μία, ας πούμε, επικοινωνία του τρελού με τις συσκευές που έχουμε φέρει, με τα πράγματα, με τις κούκλες και το παιχνίδι. Νίκολαη. Ναι. Ναι. Και Νίκολα. Νίκολα. Ωραία. Ευχαριστώ. Μας συμπαθείτε εμένα και τον Χρήστο. Όλο αυτό που επικοινωνούμε είναι από τη μνήμη των αντικειμένων. Από σας με σας μιλάμε.
Ναι. Και εκεί ναι. Ναι. Άρα το κάθε αντικείμενο ξεχωριστά έχει τη μνήμη του. Ας πούμε εδώ πέρα με τα παιχνίδια που ήταν στο μπαρ με τους μαφιόζους και τις μαμάδες που κάνανε τη δουλειά τους, έχει να κάνει με κάποιο παιδί η μνήμη που έπαιζε με τα παιχνίδια ή με κάτι άλλο που συνέβη στον χώρο? Άλογο. Τι είπε? Άλογο. Νικό. Κρύβεται. Μπρο! Ναι, αυτό. Όχι! Τι? Ανατρίχιασα! Αυτά ήταν δίπλα σε αλογάκι. Αυτό ήθελα να σου πω. Ήταν δίπλα σε αλογάκι. Αυτό ήθελα να σου πω. Πού το ξέρεις, εσύ φοβούμουν Αμερική, δεν ήσουν εσύ? Όχι. Αλλά στο μυαλό μου αυτά τα παιχνίδια. Είχε στο αλογάκι. Ναι. Δίπλα είχε αλογάκι που Αυτό. θα βάλει πάνω τα κάρμπολ και τέτοια. Στο δωμάτιο Αυτό σκέφτηκα, γι' αυτό ήθελα να σου πω αυτό που σκέφτηκες. Ωραία. Ας υποθέσουμε ότι εδώ είναι παιδική μνήμη. Ναι. Ναι. Εδώ έχει να κάνει με το Rock Island, το μεγάλο το χώρο που πήγανε και οι Έλληνες οι πρώτοι καλά παιδιά που ήταν οι πρώτοι, που γδέρνανε εκεί τους ανθρώπους και τα παιδιά και τα πνίγανε και όλη αυτή η βαριά ιστορία που έχει με τους μαφιόζους, τους έγκλησους κλπ. Είναι κάποιος μαφιόζος εδώ πέρα κολλημένος σε αυτό το αντικείμενο? Βασικά μαλακίες ρωτάμε, γιατί και τα τρία αντικείμενα αντιστοιχούν σε παιχνίδια. Ναι. Δεν έφερα το πουρο. Όχι. Δηλαδή, τώρα το αντιλαμβάνομαι ότι είναι και τα τρία παιχνίδια. Μπορεί να μην τα βλέπουμε σαν κούκλες, αλλά είναι παιχνίδια. Ναι. Άκουσες βήματα? Όχι. Επειδή είναι πολύ έντονα στα αυτιά μου όλα. 43. Όπα. Τόσο είμαι. Όπα. Τόσο είμαι. What the fuck! Και Νικολάη πριν. Νικόλα, 43. Κάποια άλλη πληροφορία? Τόσο πολύ με γνωρίζετε. Ναι ρε. Αλάχα. Και έχεις και τα γενέθλιά σου σε λίγες Ναι. μέρες. Ναι. Ναι. Τι ακούς? Δεν ξέρω ρε μαλάκα τι ακούω σήμερα εγώ. Πονάω. Άσχετο. Καλά, δεν είναι άσχετο, γιατί αυτό και αυτό έχει να κάνει με χώρους πόνου. Εκεί με τα παιδάκια που σκοτώνανε και εδώ πέρα με τα παιδάκια που... τα υπόλοιπα. Γι' αυτό δεν ξέρω την προέλευσή του, το τι συνέβη στο μικρό. Okay. Ήτανε στη reception που ήταν το expo, που ήταν διάφορα αντικείμενα και τελειώσανε και μαζέψανε και φύγανε και είχε μείνει αυτό το κουκλάκι έτσι, το κράτα κυρία Λίσα και λέω τι ωραίο είναι αυτό και μου λέει αυτό δεν το θέλει κανείς, είναι επικίνδυνο και καλά και καλά, δεν το θέλω. Μου λέει είσαι σίγουρος? Ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι. Άντε, μου λέει χαρισμά σου και το πήρα. Και τότε χαιρόμουν, κυκλοφορούσα έτσι με στο Rock Island και λέω το πήρα. Μπορείτε να επαναλάβετε. Αυτό λοιπόν ήταν σε ρεσπιόν κάτω, για το οποίο καθόταν εκεί πέρα και όταν μαζεύτηκαν όλοι στο Expo οι ομάδες και μαζεύανε και φύγανε. Κάποιοι όταν φύγανε όλοι το κράτα η κυρία Λίσα και πήγαινε βόλτα και το κράτα και λέω τι είναι αυτό και μου λέει αυτό είναι, μου λέει κάτι πολύ επικίνδυνο. Το θέλεις? Λέω το θέλω. Σίγουρα το θέλεις? Ναι, το θέλω. Ωραία, πάρ' το, μου λέει χαρισμά σου. Ξανά πά. Δεν γέλασε κανείς. Γελάσανε όμως. Νομίζεις ότι δεν γελάσε κανείς? Τι σου άρεσε το flow? Όχι. Μήπως δεν σας αρέσει ο χώρος τώρα εδώ που σας έχουμε φέρει? Όχι, δεν μας αρέσει, Μπέλ. Ναι. Αλλά καλές. Μπορεί. Γιατί άμα μιλάμε για μνήμη, Αυτή κρύβεται. γιατί άμα μιλάμε για παιδάκια, κρύβονται από άλλες μνήμες εδώ το τι έχει συμβεί. Ναι ρε. Και τα φέραμε σε επικίνδυνο σημείο πάλι. Okay. Γιατί στο σπίτι δεν είναι επικίνδυνο, δεν έχει δημιουργηθεί ποτέ τίποτα. Όχι. Εδώ έχει δημιουργηθεί. Πολλά. Βέβαια, πολλά έχουν γίνει εδώ. Και έχουν γίνει όχι η εποχή που δούλευε, μετά. Οπότε αυτά μπορούν να τους θυμίζουν και τα δικά τους. Μπορεί. Ναι.
Και να ολοκληρώσουμε Να σιγά σιγά. ολοκληρώσουμε, ναι. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω, όχι. Αν αισθάνονται στο σπίτι Αποκλείεται. Ναι, τι. ασφάλεια. Αποκλείεται. Γιατί έχουμε πολλά αντικείμενα. Ναι. Είναι πάνω από 300 τόσα αντικείμενα. Αν αναλογιστούμε ότι το κάθε ένα έχει τη μνήμη του, φαντάζομαι εκεί πέρα τι γίνεται, αν μπορούσαμε να το δούμε με κάποιο τρόπο. Ένας πανικός γίνεται. Λοιπόν, ας το βάλουμε εδώ πέρα. Αλλιώς είναι η VP και τα υπόλοιπα. Ωραία. Ενοχή. Με αυτό μπορούμε να καταγράψουμε τη φωνή. Να μην νιώθω ενοχές. Τη φωνή σας κανονικά. Συχνοτικά. Θα σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις, θα κάνουμε απόλυτη ησυχία και ευελπιστούμε να πιάσουμε κάποιον ήχο δικό σας. Μια κραυγή, έναν ήχο, μια φωνή, μια λέξη, κάτι. Ποιος είναι αυτός? Σκέψου ερωτήσεις, δεν αναφέρεται σε εμάς, αν το πάρουμε κυριολεκτικά. Σκέψου ερωτήσεις που θα κάνεις για να μην κολλήσεις. Μέχρι στιγμής, αυτές τις ενδείξεις που έχουμε πάρει προέρχονται από παιδική μνήμη, επειδή είναι παιχνίδια αυτά. Είναι κάποιο παιδί εδώ μαζί μας. Αν μπορείτε, θέλω να ακούσω μία φωνή από το μέρος που ήσασταν. Αναπαύσου εν ειρήνη. Με κόλλεις τώρα. Υπάρχει κάτι εδώ, πέραν των αντικειμένων, που κυκλοφορεί και δεν έχει αναπαυτεί και βρήκε την ευκαιρία με εμάς να το παίξει ότι είναι μνήμη των αντικειμένων για να τραβήξει την προσοχή και να έρθει σε επικοινωνία. Παιδιά, όταν ακούτε αυτή την ελαφριά λέξη που λέει ο Χρήστο, δεν με ρώτησαν και σε άλλο επεισόδιο, είναι για να τον παιδί γράφει την κάμερα να κάνει ερώτηση. Δεν το λέει κάποιο φάντασμα. Μπορείτε, εφόσον μας ξέρετε, να πείτε κάτι προσωπικό για εμάς. Ναι, σωστό. Θα πάει ένα μπιπ. 2 μπιπ. Και τελευταία ερώτηση. Πού πρέπει να την κάνουμε? Δίψα. Ισχύει. Μήπως γνωρίζετε τα ονόματά σας, το όνομά σου, αν υφίσταται το όνομα εκεί που βρίσκεστε, ή αν θυμάστε το όνομά σας όταν ήσασταν εν ζωή, μπορείτε να μας το πείτε, να μας τα πείτε. Ενοχή. Ωραία. Αποτυχία. Προτού μιλήσεις, άκουγα, όταν κάναμε απόλυτη ησυχία, ένα. Θα τα ακούσουμε όλα αυτά. Θα ακουστούν όλα. Όχι, δεν τα ακούσουμε όλα. Αποτυχία, όχι, πες να μην έχουμε πιάσει τίποτα.
Είναι EVP και τα υπόλοιπα. Κάνα τσάκι. Άσχετο εδώ το περνάμε. Αποτυχία. Δεν είναι για χόρταση λοιπόν. Ήτανε- Θα άναψω το φως. Να σταματήσω. Σταμάτω, ναι. Μαζέψαμε, ολοκληρώσαμε. Γάμο τη σκιά μου. Ναι, γιατί μαζεύουμε και μου λέει δεν θα κάνουμε outro. Λέω, Τα βάλαμε όλα μέσα, όλα μέσα. πρέπει να βγάλω φως και βάλαμε το φακό για να έχουμε κανένα φως. Θεωρώ ωραίο artifact. Τρομερή διαφορετική εμπειρία σήμερα. Μας άρεσε πάρα πολύ η αλήθεια είναι, αυτό λέγαμε τόση ώρα που μαζεύαμε. Οκ, έπεσε το κουκλάκι, το catball, αέρας δεν ήτανε. Το έχουμε πιάσει από όλα τις κάμερες. Φάνηκε από την αρχή ότι είναι σταθερά βαλμένη η κούκλα, δεν λέω ότι κάτι ήρθε και την πέταξε. Δεν μπορώ να ξέρω τι μπορεί να είναι. Εν πάση περιπτώσει, ωραία, είχαμε ένα κινητικό φαινόμενο, ας το πούμε έτσι. Ναι. Και είχαμε και κάποιες ενδείξεις από τις συσκευές που ήταν ξαφνικές και ήταν σαν επιθέσεις. Ναι, κάτι απότομες. Και στο τέλος, εμείς τουλάχιστον αντιληφθήκαμε με τα συμφραζόμενα της έρευνας ότι για άλλη μια φορά είχαμε να κάνουμε μάλλον με παιδική μνήμη. Αυτό μας έβγαλε, παιδικότητα, παιχνιδιάρικο. Αυτό, εγώ κάποια στιγμή ένιωσα ότι εδώ πίσω, ότι εδώ κάποιος ήρθε, όχι να μας κάνει κακό ή κάποιο φάντασμα, ότι κάποιος ήταν εδώ και ήρθε και μας κοίταγε, παρουσία, ναι, ναι. και ψιλοσκάλωσα. Τώρα τι έχουμε πιάσει τα ακουστικά, από το EVP. Ήταν μια πολύ διαφορετική εμπειρία από το πρώτο artifact που κάναμε. Καμία σχέση. Εξελίχθηκε πάρα πολύ. Ναι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία που ήταν 3 αντικείμενα και όχι πολλά. Και θα το εξελίξουμε αυτό το artifact, θα βρούμε, γιατί μου άρεσε αυτό με τις καμερούλες, θα το εξελίξουμε να είναι τελείως διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Ναι. Θα το εξελίξουμε. Ελπίζουμε να άρεσε και σε εσάς. Αυτό, πάμε για το artifact το επόμενο και τα λέμε και το επόμενο Σάββατο στην επόμενη έρευνα κλπ. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα comment, αφήστε από κάτω ένα σχόλιο. Μαλάκες πώς είστε έστι και σταμάτησε αυτό που κάνετε, γιατί μιλάτε σε 4 στίχους. Ανέργοι. Άνεργοι, αέργοι. Λοιπόν, Φιλιά. αυτά, άντε, τα λέμε. Γεια, πούλο, πού.